Καλησπέρα σας, εδώ Παναγιώτα Gaming και σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας δείξω πώς να βάζετε skin στο Minecraft. Είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος και δεν είναι καθόλου δύσκολος. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να πας στο Google και να πας Minecraft Search Skin Browse. Σου έχει πάρα πολλά skin και πάρα πολλές σελίδες από skins που μπορείς να επιλέξεις. Εγώ ας πούμε θα επιλέξω αυτό εδώ το skin. Αφού βρεις το skin που σου αρέσει, πας στο Minecraft, γράφεις το όνομα, πατάς play, πας single player, multiplayer, εγώ τώρα θα πάω single player. Και έχεις το skin που επέλεξες. Για να μην το ξεχάσω, για να έχεις πάντα αυτό το skin θα πρέπει να μπαίνεις πάντα με το όνομα του skin, γιατί αν δεν μπεις δεν θα στο βγάλει το skin. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη φορά και γεια σας.